βλέπουμε με μπλε που είναι το άγχος, που είναι στο κέντρο, το βγάζει αυτόματα το site αυτό, είναι η απάντηση που έχει δοθεί από περισσότερους συμμετέχοντες. Οπότε, τι μου έρχεται στο μυαλό μόλις ακούω τη λέξη δίαιτα? Μου έρχεται το άγχος. Η στέρηση, βλέπουμε ότι έχει απαντηθεί 2-3 φορές. Στη μία έχει τόνο, στην άλλη δεν έχει τόνο, γι' αυτό δεν έχει πάει πακέτο. Δέσμευση, πίεση, κακή διάθεση, όλα είναι αρνητικά αυτά που βλέπω. Δεν βλέπω και κάτι θετικό. Ναι. Υπήρχαν μια-δυο θετικές απαντήσεις βέβαια, όπως καλύτερη υγεία και ευεξία. Βασανιστήρια, υπάρχουν και πολύ χειρότερες απαντήσεις. Βασανιστήρια, περιορισμός, βιασμός ελεύθερης βούλης. Οπότε, όπως έχουμε γενικεύσει την εικόνα του σώματος κάποιου ανθρώπου που έχει περιττά κιλά με αρνητική προσέγγιση, με τον ίδιο τρόπο σε όλους τους εγκεφάλους η δίαιτα έχει συσχετιστεί με άγχος, στέρηση και με δυσκολίες ως προς τις απαγορεύσεις και ως προς την επίτευξη του σκοπού. Αν η δίαιτα λοιπόν δεν έχει αποτελέσματα, μπορεί να είναι επιβλαβής για την ψυχική μας υγεία, γιατί προφανέστατα είναι στόχοι που δεν επιτύχαμε. Θα προκαλέσει αρνητικές συνέπειες στην αυτοαξιολόγησή μας, στην αυτοεκτίμησή μας, συνεπώς και στην αυτοπεποίθησή μας. Σχετίζεται με συμπτώματα κατάθλιψης, σχετίζεται με υπερφαγία, προκαλούνται οι φαύλοι κύκλοι λοιπόν, και οι επαναλαμβανόμενες αποτυχημένες προσπάθειες μπορεί να προκαλέσουν συναισθηματικές δυσκολίες. Και αυτό νομίζω το καταλαβαίνουμε όλοι, γιατί έχουμε στο μυαλό μας το ιδανικό, έχουμε στο μυαλό μας την κοινωνική πίεση, μας στρεσάρει όλο αυτό το πράγμα για την καλύτερη εικόνα του σώματος. Αποτυγχάνουμε συνήθως όταν κάνουμε δίαιτα, γιατί όλο αυτό το στρες και η πίεση δεν οδηγούν σε αλλαγή του τρόπου ζωής, είναι σταδιακή, όσο αντέξει ο καθένας και μετά επανακυλούμε στον παλιό τρόπο ζωής μας ή κάνουμε την επανάστασή μας και ξεφεύγουμε. Και υπάρχουν βέβαια όμως και κάποιες έρευνες οι οποίες αναφέρουν ότι η δίαιτα δεν έχει καμία επίδραση στην ψυχολογία του ατόμου. Δεν πρέπει να τα γενικεύουμε όλα, δεν σημαίνει ότι κάποιοι που έχουν αποτύχει στο να κάνουν δίαιτα δεν θα επιτύχουν στο μέλλον. Αλλά το κομμάτι δίαιτα με στέρηση σίγουρα δεν έχει αποτελέσματα. Επίσης, οι δίαιτες δεν είναι πάντα ασφαλείς, γιατί πέρα από το ψυχολογικό κομμάτι που βλέπουμε στο πάνω βελάκι, δεν τα επαναλαμβάνω γιατί τα είπαμε πολλές φορές, έχουμε και το σωματικό κομμάτι. Και η μείωση της τροφής μπορεί να δημιουργήσει διάφορα προβλήματα στον οργανισμό μας, γιατί συνήθως δεν προσλαμβάνουμε τα θρεπτικά συστατικά τα οποία είναι αναγκαία και πολλές φορές κάνουμε διάφορες περίεργες δίαιτες, είτε είναι χημικές, είτε είναι κόβουμε κάποιες τροφές, κάνουμε διάφορα γιατροσόφια που ακούμε από γνωστούς και από φίλους που ίσως έχουν πετύχει, κάνουμε διάφορα μαγειρέματα δικά μας, τα οποία τα έχουμε δει στο διαδίκτυο ή τέλος πάντων κάνουμε διάφορους πειραματισμούς που στο τέλος δεν έχουν αποτέλεσμα. Και δυστυχώς όλα αυτά μπορεί να προκαλέσουν και σωματικές παρενέργειες και πιθανά και προβλήματα υγείας, εάν υπάρχουν και επίσης να προϋπάρχουν μάλλον και κάποια προβλήματα υγείας. Και βλέπουμε ότι μπορεί να έχουμε ατονία, κόπωση, ζάλια, αφυδάτωση, τριχόπτωση, ξηροδερμία, δυναμία συγκέντρωση, πονοκέφαλος, οστεοπόρωση, διαταραχές στην έμεινο-ρίση, όπως και διάφορα πιθανά άλλα προβλήματα υγείας, τα οποία εάν τα συνδυάσουμε με το ψυχολογικό κομμάτι, το οποίο βρίσκεται από πάνω που βλέπουμε, τα συμπτώματα μάλλον, τότε έχουμε τη βέβαιη αποτυχία της δίαιτας. Γιατί κάποιος άνθρωπος ο οποίος στρεσάρεται όταν κάνει δίαιτα και αισθάνεται και ατονία και κόπωση και ζάλι, σίγουρα θα σταματήσει να κάνει δίαιτα. Πώς θα το αντέξει αυτό? Και τελειώνω με τις δίαιτες, με μια έρευνα που πραγματοποιήθηκε σε πειραματόζωα που επιβλήθηκαν σε δίαιτα, έδειξε ότι τα επίπεδα άγχους αυξήθηκαν, εμφανίστηκαν συμπτώματα καταθλιπτικής συμπεριφοράς,
Και το πιο σημαντικό, τροποποιήθηκαν κάποια γονίδια που ρυθμίζουν το στρες και τη διατροφή. Το αποτέλεσμα ήταν τα πειραματόζωα υπό συνθήκες στρες, όταν σταμάτησε η δίαιτα, έτρωγαν ακόμα περισσότερο από πριν. Οπότε έμεινε αυτό σαν μαθημένη συμπεριφορά και σαν εκτόνωση, ίσως επειδή υπήρχε αυτή η στέρηση. Και ενώ επέστρεψαν στην κανονική διατροφή τους και στο προηγούμενο βάρος τους, οι αλλαγές αυτές με το στρες, αλλά και τη διατροφή και την επιρροή στα γονίδια, δεν άλλαξαν. Βλέπουμε λοιπόν και σε πειραματόζωα, τα οποία δεν έχουν κοινωνική πίεση για το βάρος τους, ότι έχουν θέματα πάρα πολύ σημαντικά και ψυχολογικά, αλλά και στη σύνδεση, στη μαθημένη συμπεριφορά που αφορά τον περιορισμό της λήψης τροφής. Συμπεραίνουμε λοιπόν και πάλι, το είπαμε και την προηγούμενη φορά, ότι όσοι ξεκινούν μια προσπάθεια απώλειας βάρους, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να είναι αποφασισμένοι για τις αλλαγές που πρέπει να κάνουν, να πραγματοποιήσουν στη ζωή τους και κυρίως να διακατέχονται από ψυχική ηρεμία. Η αναζήτηση της προσωπικής ισορροπίας θα πρέπει να είναι ο στόχος, αντί για τη μάχη με τη ζυγαριά. Γιατί όλο αυτό το πιεστικό περιβάλλον και σωματικά αλλά και ψυχολογικά δεν υπάρχει περίπτωση να το αντέξει κάποιος για πάρα πολύ μεγάλο διάστημα. Θέλουμε λοιπόν να αλλάξουμε τον τρόπο ζωής μας και όχι να στοχεύουμε στη δίαιτα για την απώλεια του βάρους.